Γεια σας. Πάμε να δούμε σήμερα μια λίγο δύσκολη, όχι τρομακτική άσκηση, την 517, μια ευπαραγωγή στο κλειστό 0 συνάπειρο, ισχύει αυτή εδώ η σχέση. Πάμε πρώτο ερώτημα να βρούμε μονοτονία, πρόσημο ευτόνος και μετά τα κύλα. Πρόσημο ευτόνος, πανεύκολο από την αρχική τη σχέση, θα τη σου λουπώσω βέβαια, αλλά βλέπετε όλα είναι θετικά. Ευτόνος μεγαλύτερο 0, έλυσα εδώ ως προς ευτόνος, αλλά η α, ο δεύτερος όμως, είναι πολύ σαν διαβεβαιό παλούκι. Για να τον κάνω λίγο πιο light που έχει γεμίσει με F του Χ και είναι της μορφής J του F του Χ, όπου J του Χ αυτή εδώ, με αυτή εδώ εύκολα μπορώ να δουλέψω. Και πάω να βρω για τα κύλα τη μονοτονία της ευτόνος. Για να δούμε τη μονοτονία της J. Εντάξει, όχι και τόσο εύκολη, αλλά παράγωγος. Αυτό τον άσο χιλιάδες φορές θα τον βγάζω στην απέξω. Στην ένα, Οκ. Και με τα πλήν κοινό παράγοντα, η τζετόνος μικρότερο 0, τζ μισιοευθύνουσα και πάμε για μονοτονία της ευτόνος με τον ορισμό. Χ1 μικρότερο Χ2. Κατασκευαστικά. Η α, πόσες φορές δεν πρόκειται να τη δούμε. Λοιπόν, Χ1 μικρότερο Χ2 η F μισίως άκουσε. F του Χ1 μικρότερο F του Χ2 και παίρνει στο παιχνίδι τζ που τζ είναι μισιοευθύνουσα και αλλάζει τη φορά. Και έτσι με αλλαγμένη φορά, ευτόνος Χ1 μεγαλύτερο ευτόνος Χ2 και ευτόνος μισιοευθύνουσα κύλα. Η F είναι κύλη. Δεύτερο ερώτημα, βρες πόσο το πολύ θα μπορούσε να γίνει η ευτόνος και πότε αυτό θα γινόταν. Λοιπόν, στο κλειστό 0 συνάπειρο για πάνω από το 0, πάλι για F του Χ, μισίως αύξο, μεγαλύτερο του F του 0 και όλα τα F είναι πάνω από το 0. Βάζω και ένα J, μισίως σύνους αλλάζει φορά και έτσι. Η ευτόνος Χ, μικρότερο ευτόνος Χ, ευτόνος του 0, J του 0, που το J του 0, πού είναι η J, το J του 0, κάνει ε. Οκ. Άρα, να ποια είναι η μικρότερη τιμή που μπορεί να πάρει η ευτόνος. Η τιμή ε. Και αυτό, αν το F του 0 κάνει 0. Γιατί αν το F του 0 αύξησε, είναι λίγο πάνω από το 0, τότε η ευτόνος βγαίνει λίγο κάτω από το ε. Οκ. Τρίτο ερώτημα. Δείξω ότι η F και η F πλέον, δύο το πολύ, κοινά σημεία μπορούν να έχουν. Λοιπόν, να βάλω την F πλέον στο παιχνίδι, η F μισίως άκουσα, ξέρετε πώς. Μια ζωή. Και παραγωγίζοντας, έλα πάλι εδώ, καλά, άσε εδώ. Γιατί ευτόνος του Χ, J του F, του Χ. F του 1 του Χ, γιατί αυτό ξέρετε πόσο θα κάνει. J του Χ λοιπόν. J του Χ λοιπόν. Να εδώ η J. Θετική. Να διαιρέσουμε J. F πλεονατόνος. Θα χρειαστεί παρακάτω. Τι περίμενες. Η Β. Οκ. F πλεονατόνος 1 προς J του Χ. Η J είναι ευθύνουσα. Με Χ1 μικρότερο Χ2 αλλάζει φορά. J του Χ1 μεγαλύτερο J του Χ2. Αλλά αντιστρέφοντας ξαναλλάζει φορά και έτσι η F πλεονατόνος βγήκε με την ίδια φορά, δηλαδή είναι γνησίως άκουσα, ευπλεατόνος γνησίως άκουσα, ευπλένα κυρτή. Και δείξε ότι η F, η κύλη με την ευπλένα κυρτή, δύο το πολύ κοινά σημεία. Κοιτάξτε εδώ πέρα, στο γενικά, μια συνάρτηση κυρτή και μια κύλη. Πάντα δύο το πολύ κοινά σημεία, μπορεί και κανένα. Μπορεί να έχουν δύο το πολύ κοινά σημεία, η F και η ευπλένα, έστω ότι έχουν τρία. Άρα, να θεωρήσω συνάρτηση H του Χ, F του Χ πλένα του Χ, τρεις ρίζες. Τρεις ρίζες η H, θεώρημα ρόλ, δύο τουλάχιστον ρίζες η H τόνος. Η H τόνος, δύο τουλάχιστον ρίζες που η ευτόνος είναι γνησίως θύνουσα. Η πλένα τόνος μπορεί να είναι γνησίως άκουσα, αλλά με πλήν μπροστά και αυτή είναι γνησίως θύνουσα. Και έτσι η H τόνος βγήκε γνησίως θύνουσα σαν άθισμα γνησίως θυνουσών συναρτήσεων και δύο ρίζες με την καρδιά. Δύο το πολύ κοινά σημεία. Και έρχεται τώρα αυτό το ερώτημα, είναι όλη η άσκηση. Όντως, έχουν δύο κοινά σημεία. Το μικρό και το μεγάλο. Για να κάνουμε όλο το ζουμί της άσκησης, είναι αυτή εδώ που έρχεται η μετάφραση. Λοιπόν, δύο κοινά σημεία η F και F πλένα που αφού η F είναι γνησίως άκουσα, φυσικά πόσες φορές θα βρίσκονται πάνω στην ψήφισον Χ. Άρα, αντί να έχω H του Χ
F του χ πλην F πλην 1 του χ με 2 ρίζες και 1 χ2, θα πάρω καινούργια συνάντηση. Φ του χ. Πιο εύκολη. F του χ πλην χ. 2 ρίζες. 2 ρίζες φ του χ, μία από τα ίδια, θεών μαρών, μία τουλάχιστον ρίζα ξ ή φυτόνος χ. Η φυτόνος χ, που αφού η ευτόνος είναι γνησίως θύρουσα, γνησίως θύρουσα πλην 1, γνησίως θύρουσα είναι και η φυτόνος. Οπότε, ρίζα το ξ. Μια χ πάνω από το ξ. Κάτω το 0 η φυτόνος, του γνησίως θύρουσα η φ, του γνησίως αύξα δεξιά η φ. Δηλαδή, κοιτάξτε η φ πώς πάει και αυτός εδώ που τον έχω ήδη βάλει είναι ο ψηφιστόνος. Το θέμα είναι, πού είναι ο χ-χιτόνος. Εδώ είναι το φ του 0. Αλλά που βρίσκεται το φ του 0. Το φ του 0 κάνει f του 0. Και αν f του 0 είναι μεγαλύτερο 0, τότε το φ του 0 είναι και αυτό μεγαλύτερο 0. Και κοιτάξτε, η φ του χ, αν έχει ρίζα, θα μου πεις τι αν, 2 ρίζες έχει. Μπα, μία μόνο, μία το πολύ, δεξιά, αριστερά από το ξ, καμία. Δεν έχει ρίζα. Αν το f του 0 είναι πάνω από το 0, άτομο. Γιατί από υπόθεση είπαμε, η φ του χ έχει 2 ρίζες. Γιατί βγήκαμε σε άτομο, γιατί υποθέσαμε ότι το f του 0 είναι μεγαλύτερο 0, εδώ είναι όλα τα λεφτά, το f του 0 κάνει 0, άρα και το f του 0 κάνει 0, έχω μια αριθμητική τιμή, μπορώ να δουλέψω παρακάτω με τα πάντα. Πάντως παρακάτω στα γρήγορα, την εφατώμενη της f στο χ1, το χ1 είναι το 0, το μικρό, πιο κάτω από το 0 δεν πάει, σε λίγο έρχεται και το χ2 και πάμε να βρούμε και το ευτόμο του 0. Από πού? Από την α, την j του f του χ. Όπου έχει το 0, που το f του 0 κάνει 0, j του 0, να έχει j εδώ πέρα και το j του 0 το έχουμε ξαναβρει, κάνει ε και με f του 0, 0 και αυτό του 0 ε, όντως ύψης ορχή και πάμε να δούμε αν το f του 0 κάνει 0, το ευτόνος του 0 κάνει ε, αν υπάρχει το εδίστον του 0. Να εξεταστεί αν μη περιμένεις. Φυσικά, σε κλειστό άκρο, η παράγωγος μόνο με τον ορισμό. Να και ο ορισμός, όριο της εδίστον. Το ευτόνος του 0 κάνει ε, πάμε να το αντικαταστήσουμε. Και η ευτόνος χ από την α, j του f του χ. Όχι αυτό, f του χ. Οκ, πάλι αυτό το νάσο, όχι, άστον εδώ, δεν με νοιάζει. Καπελάκια μόνο. Και μπερσάκος. Και αυτά παρεούλα και το χ τώρα που θα σπάω στο κλάσμα, αυτό να το αφήσω μόνο κάτω. Κάτι δεν πάει καλά και με αυτό το κλάσμα. Αλλά αυτό είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, το ρίζα χ στον παρονομαστή για χ πάνω από το 0, έτσι, 0 το κάνω ρίζα χ επί ρίζα χ, γιατί ένα από τα δύο τα ρίζα χ, το βάζω να κάνει παρεούλα στην f, γιατί αυτό έγινε το ευτόνος του 0 το ε, το ρίζα ε. Αλλά απ' έξω, έλα για 0 συν. Ρίζα ε για 0 συν, δεν υπάρχει. Δεν ανήκει στο 1. Οπότε δεν υπάρχει το ευδίστονο του 0. Οκ, πάμε για το άλλο κοινό σημείο. Το 0 είναι το μικρό, το χ1, και στο χ2, η εφατόμενη της f στο χ2 έχει τόσο κλειστό, το ευτόνος του χ2 δηλαδή. Το ευτόνος του χ2 κάνει 2 τρίτα, αλλά το f του χ2, σαν το f του χ1 κάνει χ1 και το f του χ2 κάνει χ2. Οκ. Λοιπόν, για αυτά εδώ. Α. J του f του χ2. Ναι, αλλά το f του χ2 κάνει χ2, j του χ2. J του χ2. Η j του χ. Για να την κοιτάξουμε. Να δούμε. Προφανή. Που κάνει 2 τρίτα. Εντάξει. Δεν είναι του αρισκού. Στο 1. Και με j γνησίως θύμους, άρα 1 προς 1. Να το άλλο το κοινό, το σημείο. F του 0, 0 και F του 1, 1. Θέλει να υπολογίσουμε αυτό το τέρας. Πάμε το μέσα, κατασκευαστικά, από την α που αλλού, να το σχηματίσουμε. Λοιπόν, J του F του Χ και με J του Χ αυτή εδώ, αλλά με F του Χ, έτσι. Οκ, πάλι αυτό το άσο, στην απ' έξω και βγάλει το από εκεί, 1 δια ε. Και αυτό το ε στην πλήν ρίζα F
να πάει από εκεί. Να μπει μόνο το παρονομαστής. Αλλά αυτός ο παρονομαστής θέλει λίγο δρόμο ακόμα για να γίνει τόσος. Θέλει επί ρίζα ευτυχή ο παρονομαστής να πολλαπλασιαστεί. Να διαιρέσω λοιπόν με ρίζα ευτυχή. Θα διαιρέσω και με ρίζα 2 επί ευτυχή. Γιατί, και θα φύγει από εκεί το διάρρη, έγινε το μέσα. Και τη θέση του θα πάρει αυτό εδώ, το τερατάκι, που όμως τώρα είναι εύκολο. Είναι εύκολο, το σχημάτισα, ρίζα τόνος, έψιλο στη ρίζα χ, επί ρίζα χ παράγος, σαν έψιλο στη ρίζα χ, όπου έχει το 1, το f1 κάνει 1, έψιλο στην 1, έψιλο στην μηδενική, το ολοκλήρωμα. Ήρθε η ώρα να βγάλει τα λεφτά της και η β' για να βρούμε τον τύπο της f πλην 1. Έχουμε έτοιμο f πλην ατόμους. Η j του χ ανάποδα, το ρίζα χ και 2 επάνω και το ε επάνω, αλλά με τον εκθέτη. Οκ. Άλλη μια φορά στην απ' έξω. Εδώ πέρα θα σπάσω το πλάσμα και εδώ ταυτόχρονα. Εντάξει. Επιμεριστική. Και το ε στην απ' έξω. Ε στην πλέον. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα. Πρέπει να βρω κίνηση παράγω, μάλλον γινωμένο, είναι αυτό εδώ. Κοιτάξτε τι θα κάνω, πώς θα το κάνω το ρίζα χ. Το διάρρη δεν θα το πειράξω. Χ διαρρίζα χ. Γιατί μαζί με το διάρρη να κάνει παρεούλα. Okay. Έβαλα εδώ και το τζάμπα. Και ο δεύτερος όρος έγινε παράγος γινωμένο, αυτού του εδώ. Έτοιμο λοιπόν τώρα. Συν σε, γιατί ξέρω και το f πλέον του 0. Για χ στο 0 το f πλέον του 0 κάνει 0, το σε βγαίνει 0, ο τύπος f πλέον νάτος, ο τύπος f δεν πρόκειται να βρεθεί. Δεν πρόκειται να βρεθεί και θα μου πεις πώς θα βρεις εμβαδό από f και f πλέον. Θα δούμε. Άκρα πάντως που δεν δίνει, εντάξει. Το έχει ένα και το έχει δύο. Και έτσι το εμβαδό αυτό εδώ, πώς θα βρεις αυτό το ολοκληρωματάκι μια που δεν ξέρεις και ούτε πώς θα βρεις τον τύπο της f. Για κοιτάξτε εδώ στο σχήμα. Θέλω να βρω αυτό το ζωγραφισμένο. Μια που δεν ξέρω την f, αλλά ξέρω την f πλένα, θα βρω το μισό του. Χ με f πλένα του χ. Για πάμε να το δούμε. Χ με f πλένα, λόγω συμμετρίας, τον f και f πλένα προς την ψήφισον χ, έτσι. Πρόσημο. F πλένα του χ, να τι, f πλένα του χ, πλην χ. Χ και το παράγοντα. Το 0 και το 1 βέβαια είναι οι ρίζες, οι περίπεδες. Και αποτέλεσμα δεξιά, συν, πλην, κάτω το 0 δεν πάω, πλην. Όλο αυτό είναι πλην. Και έτσι το απόλυτο θα φύγει ανάποδα. Χ πλέον χ και πάμε το χ. Αγγείλει με το διάρρη στην απ' έξω, την f πλένα θα την αντικαταστήσω, χ επί ε στη ρίζα και ο άσος πάλι απ' έξω και αυτό το ολοκλήρωμα θα το βαφτίσω γιώτα γιατί θέλει κόπο. Ρίζα χ ίσον ο. Χ ου τετράγωνο, δεν χ δύο ούτε ου, για χ ίσον 0 το ου 0, για χ ίσον 1 το ου 1. Και για πρώτη φορά, μοναδική άσκηση που έχω να θέλει τρεις παραγωγικές. Οι πιο εύκολες βέβαια, με ε στην ου και τα πιο εύκολα άκρα. Πάμε. Πρώτη παραγωγική, αγγείλικη ολοκλήρωμα. Όπου το 1, όπου το 0 θα μπαίνει μόνο το ε με ό,τι συντελεστή έχει μπροστά. Δεύτερη, αγγείλικη ολοκλήρωμα. Τρίτη, αγγείλικη ολοκλήρωμα. Βάλε και τα νούμερα. 12 πλην 4 έξι. Αυτό εδώ με πλην 2 δια ε μπροστά και ένα άσο, τόσο. Επειδή τώρα τελευταία έχω παραμελήσει τις τριγωνομετρικές συναρτήσεις, στα δύο επόμενα επεισόδια θα δούμε τέτοιου είδους ασκήσεις με τριγωνομετρία, λίγο δυσκολούτσικες, αρκετά μεγάλες τις λύσεις, σας έχει π.χ. 5-18-6 μόνο ερωτήματα. Η λύση της και της 5-19 πιάνει 4 σελίδες στην κάθε μία. Κρίσιμο ερώτημα να βρεις τον τύπο αυτινής της H για να σε βοηθήσει να ξεφορτωθείς αυτό το πλήν. Για να πας στο τέταρτο ερώτημα να βρεις τον τύπο της F. Αυτό είναι. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια σας.